Ρε μπρο, γιατί κάνεις τόσο φασαρία? Ακούω μουσική, δεν βλέπεις? Α, και τι ακούς? Αυτό εδώ. Και όχι απλά το ακούς, βλέπω γουστάρεις πάρα πολύ. Μπρο, τι εννοείς, είναι απίστευτο. Δεν θα ήταν πιο απίστευτο όμως σε μια ελληνική έκδοση? Ναι, θα ήταν, αλλά δεν υπάρχει. Τι εννοείς δεν υπάρχει? Τι κάνεις? Πες τι θέλεις, ας το φέρω εγώ. Έχω τα κονέ μου μες στο μπαρ. Σε κοιτάω πάνω κάτω κι απ' την πίσω πλευρά. Έλα λίγο πιο κοντά. Μην το παίζεις δυσκολή σε μένα. Βλέπω πως κι εσύ πολύ το θες. Μην ακούς τι λένε οι φίλες σου για μένα. Πάρ' το λίγο χαλαρά και παίρνα καλά.